ας δημιουργήσουμε τον κόσμο μας. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ελπίζω όντως να κάνω 200 ημέρες. Πάμε. Μισητές διαφημίσεις. Λοιπόν, ναι. Και με έβαλε στο biome που μισώ περισσότερο. Άντε τώρα να βρω άκρη, να φύγω, πάμε. Α, ναι, και τώρα είναι το πρώτο μου βίντεο, το κανονικό μου. Και ναι. Θα μου πάρει 520 αλλά εγώ δεν θα κάνω ούτε μια φορά πάω στο βίντεο για να είσαστε σίγουροι πως δεν έκανα κλεψιά. Και είμαστε στην ημέρα 1. Ποιοι είναι και θα ξύλο. Δεν τα πάμε καλά. Να το αίκω στην άκρη. Ναι. Οκ. Τώρα έκλεισε που μπαταρία. Τώρα δεν ξέρω που να πάω. Ναι. Ένα χωριό να μου ήταν τέλειο τώρα. Φώτισες μας. Δεν ξέρω εγώ που πιάτσαμε. Ναι, sorry για τους ήχους, αλλά τι να κάνω. Δεν μπορώ χωρίς ήχους. Αφού εγώ το σπάσεις. Άλλος που θέλει καψιμέριο. Ήταν
κλείσαν το σύνορα. Αν ναι, ήταν να σας πω, sorry, πάω να βρω φαΐ, γιατί, ναι. Είναι και λίγο δύσκολο, sorry, τελικά να σταματώ κάποιες φορές. Λοιπόν, οκ, ήβρα φαΐ. Απλά να παραξήσω. Οκ. Ρυθμίσεις, βίντεο, πρώτο πρόσωπο, οκ. Ναι, καλό θα ήταν να με πολλό γουρό. Και άλλα γουρούνια. Ναι. Χωρίς. Εντάξει. Πιάσα 32 από τον τεστάκες χωρίς πριζόλες. Χωρίς να πιάω σπαθί, αλλά ναι, τέλος πάντων. Oh no! Ναι, εγώ από τσίνους στις φοητσάριες. Ναι, ειδικά τα πρώτα βράδια που δεν έχω τίποτε. Γι' αυτό πως είχα δει ένα βίντεο στο YouTube. First night of Minecraft. Θέλετε βοήθεια, να έρθετε να σας βοηθήσω και πάμε πολύ λίγο στα λεμόνια. Ό,τι μπορεί, δεν μπορεί να κάνει πολύ ώρα. Λίγο... Δεν μπορεί να κάνει κανένα, αλλά το τώρα έτσι. Σάμπι, σάμπι. Λοιπόν, τώρα δεν θα κάνω τίποτε. Τώρα βάλω. Ναι, λαωμένες. Έτσι χρόνια που άμενε κάνεις το γίνες. Δεν θα κάνουμε ένα κράτο. Και χρόνια είναι έκανας. Είσαι να καμιά μισή αλλά δεν στις άλλες που έριξα. Έτσι έφτιανα μια είχα καμιά γυρώνικα θεγιά. Πορτζί ποδά συμπεθερά, τώρα να ξέρεις και να δει. Ο κάμπο και ο κάμπο. Είναι, αφού ήταν λίγες πολλές να τις αφήνουν, ήταν αλλά του έσαι ξενοδίος, αφού έτσι... Πέρσι ήταν καλύτερη κατάσταση, αλλά δεν είχαν τίποτε. Έριξα, πάνε πιο 30 μέτρα, αλλά δεν είναι πάρα πολύ μου. Νόμιζα θα βγάλω τίποτε, ούτε να πάω που κάθισε, γιατί ήμουν και άνετη. Θέλω να του μια ημέρα ρέμα τώρα, είναι στην και τότε λαλό του. Πάμε να ευκαινευτούμε λίγο να ζούμε. Γιατί δεν βρεθούν. Είσαι νεγίες που είχα 2 κιλά, 3 κιλά. Είσαι μπόνοι σε τίποτε. Γύρος που είσαι εδώ συμπεθέρω και βοηθάνε τον λύπη τώρα, εσύ. Να πουλέ καθού άστρο. Καθά βοήθαμε λίγο. Συμπεθέρω την καλά, κάπως τέκνει δύο το ξεπαθήνεις. Ας σου πω πέρα, δόξα σοι ο Θεός. Δόξα σοι ο Θεός, να την κανάλα. Εμείς την περασμένη εβδομάδα θάψαμε 3. Και ο μια ημέρα δεν ήταν την προηγούμενη ημέρα.
Non da calare, a lei mi fermo la cosa, non è la poi e ne ci poi ne siamo in un dato, no? I cazzo non mi dicono. Devo fermo. Non si dà, facciamo si dà. Io vai a ricevere buoni minuti. Cadalato sì. Karalan beni seçmiyor. Yine dikeyim mi? Έχουμε να σου πω να ξημερώσει. Λοιπόν, σταμάτα το βίντεο σου, πάει ξημερώσει. Λοιπόν, νομίζω εξημέρωσε. Ναι. What? Sorry, έκλεισα το καταγράφω. Λοιπόν, φουρνό. Οπα, γιατί με πάλι credit. Κάτι παθαίνω να μπαίνω creative συνέχεια. Λοιπόν, θέλω και να τσουίες τώρα. Jesus, τα ξύλα μου. Πρέπει να πάω να βρω άλλο χώρο. Να ξεφεύγω τις μπριζόλες μου και να πάω να βρω άλλο κακό για να... Ορισμό σημείου επαναγένεσης. Μπορείς να κοιμάσαι μόνο τη νύχτα. Λοιπόν, τώρα ανοιχτό, ναι, ανοιχτό. Είναι πολύ λίγες ζωές. Ξέρεις γιατί υπάρχει το φράγμα. Είναι καλή ζωή. Το shoot. Νομίζω τώρα να τρώει μόνο. Και ξέρεις ότι υπάρχουν τούτες οι παλιοαρκούδες που σε αφήνουν να ζήσεις μες στο βόρειο πόλο. Σε διάστηση επέθανα μια φορά. Ευτυχώς είχα respawn. Και μετά με πάρα πολύ δυσκολία πια το πιάσα πράγματα μου. Αυτό shoot. Ναι, γέμωσε. Ναι, εντάξει. Ορισμό σημείου επαναγένεσης. Μπορείς να κοιμάσαι μόνο τη νύχτα. Ορισμό σημείου επαναγένεσης. Ορισμό σημείου επαναγένεσης.
chest. Άντε, γραφείο. Δεν μπορώ να δώσω το χορκό. Επίσης. Λογικά είναι ροχιάστο. Πάρω να το crafting table, δάμε τον φούρνο. Πάρω να την αξίνα μου, το φαΐ μου, το κρεβάτι και τον άλλο φούρνο και τα κάνω. Πολύ καλό να τελειώνεις. Να απολύσω. Το κρεβάτι είναι υπερβολικά μακριά. Ορισμό σημείο επαναγένεσης. Θα φεύγουμε τις πολιτικές. Άτε, εντάξει, μην μπορεί να κάνει κανένας.
Ενώ μου θέλω να φύγω από τους πάγους. Να φύγω. Sorry για την ησυχία. Sorry που κάποιες φορές ήταν κομμένο το βίντεο για πολλή ώρα. Απλώς έκανα κάτι πράγματα κατά λάθος. Σχεδόν το φαΐ. Πρέπει να φάω. Διψούσα και ξιάνω να το ανάψω. Δεν έχω βάρκα. Ούτε ξύλα. Γιατί βάρκα. Στο παρόν. Εσύ άντε για μάνιο. Ρώτας. Επειδή δεν φοράω Ρε Κωνσταντίνο! Κωνσταντίνο, είχε παγωμένο νερό. παγωμένο νερό. Δεν έχει παγωμένο. Τι είναι, ζεστό. Το παγωμένο είναι κανονικό. Με φάση. Σε βάζει το μάνα. Yes! Ναι, δόξαση. Και δεν μπορώ να κάνω για τίποτα. Βάζει Κωνσταντίνο. Αφού το κάνω κανονικό. Έτσι. Ναι, ναι, εσύ. Δεν μπορώ, άντρη μου. Το κανονικό λίγο. Φέρατε χτένια. Δεν θέλω πάντα. Νομίζω πρέπει να σιωπήσεις δυο. Ναι, από αυτά που αγοράσα. Καθαρίζω τα ναυτιά σου.
νομίζω έχω φτάσει και ξέρετε τι τίποτε, αλλά αν το πήρε καλά να ξέρετε. Ορισμό σημείου επαναγένεσης. Μπορείς να κοιμάσαι μόνο τη νύχτα. Ορισμό σημείου επαναγένεσης.
βγάζουν μόνο τους πράγματα. Τελικά έμειτρο ημέρες, αλλά είμαι κοφτή πάλι. Να ζήσω και να ζήσω. Και μόλις ξαναπεθάνω, κλείω το βίντεο και κάνω part 2 όταν μου... ορκώ! Όταν μου έρθει κάνω ξανά κάνω το part 2. Ναι. Απλά μόλις πεθάνω, κλείω το. Κάνω part 2. Ένα βγαίνει έτσι το θέλω. Σπάνιο! Άμπρε, θέλεις κρεατάκι να σου πράσω? Είναι πιο σοφό. Οπότε ήταν μου τσάι. Για πίνα. Έχει μια ζαμί. Λίγο ξυλώσε. Συνεχίζει πιο κάτω. Ναι, αλλά το πιο κάτω. Περίεργο το χωρικό. Εντάξει. Που τη στιγμή που ένεχει τέτοιο. Το κρεβάτι είναι υπερβολικά μακριά. Ορισμό σημείου επαναγένεσης. Μπορείς να κοιμάσαι μόνο τη νύχτα. Ναι, λοιπόν, να πιάσω το σπίτι πολύ μεγάλο, να το κάνω δικό μου, που έχει μέσα το smithing table, ναι, το μπορώ να δαμέ, να δαμέ, φτιάξω ένα chest. Φυσικά άκυρο, οπότε θέλω ένα κλειδί. Θέλω να βαρεθώ. Θέλω να μην πω χρειάζεται να συνεχίσω. Τη διασκέψα βαρκούμε. Ναι. Sorry για τους ήχους που ακούετε. Αλλά νομίζω δεν πειράζει. Και το ήταν το βίντεο για σήμερα. Όποιοι θέλετε για part 2 θέλω likes. Ο παίκτης χαρά κάνει σινάλο.